από μέλισσα ολόχρυσο μέλι. Ακύρατον τεμητρός αγρίας, από ποτών παλαιάς αμπέλου γάνος τόν δε. Και με την εφροσύνη του παλιού του αμπελιού, χωί με ύμνο, του Θεού Διονύσου στέλνω. Πιστέν εν φίλης Ιταλούς εις βίων, ξανθής ελέας καρπός, εγώ δυσπάρα, βοή ελέος. Και σταλαγματιές νερού από πηγή παρθενική και από άγριο μάνα ολόαγνο ποτό. Έλθετε ευμενείς. Έλθετε ευμενείς, υμνήσομεν ειν Θεά νίκην, ημών ηλίης νητών εν αγώνιον ορμήν. Ελθέω Θεά, ποθηνή, ή της έλυση τρόπεων εδωρήσα το ευκλές.